Σοτοκά. Ξανά ο Σοτοκά. Το άνοιγμα από τη δεξιά πλευρά. Έχει πάρα πολύ χώρο για να σκοράρει. Άρα προσπάθησε να σταματήσει έστω και με φάουλ το Μασάδο χωρίς επιτυχία. Ο Μασάδο φεύγει και αριστερά ανοίγει τον Τόμασον. Σε αυτόν η μπάλα. Η σέντρα του Τόμασον. Το πλασέ ο Ντραγκόφσκι ο Σαΐντ. 2-0 για τη Λαντς. Ιωαννίδης κράτησε μπάλα. Πάει κατά μέτωπο, κάνει την τρίπλα. Ο Ιωαννίδης κρατά την μπάλα. Απίθανο γκολ από τον Ιωαννίδη. Απορούν και στα δημοσιογραφικά οι Γάλλοι. Ο έντονες αποδοκιμασίες. Ο Σοτοκά Ντραγκόφσκι το πιάσε. Έχει δείξει στο Παναθηναϊκό την ικανότητά του στα πέναλτι. Συνεχίζει ο Πελίστρη. Ο Ανίδης θέλει να γυρίσει. Δεν πρόλαβε. Και το Πελίστρη. Ο Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ. Πρώτο γκολ του Πελίστρη. Ό,τι καλύτερο θα μπορούσε να πάρει ο Διέγκο Αλόνσο. Είχε αυτή την επίθεση με ένα από τα μεγαλύτερα του προτερήματα, την ικανότητά του να κουβαλάει την μπάλα και με αυτόν τον τρόπο, επειδή το κάνει και γρήγορα, να βοηθά την ομάδα του να αναπτύσσει. Κρίνει ο Γετβαΐ, Σοτοκά, επαναφέρει το σουτ, πέφτουν κορμιά στην περιοχή και απομακρύνει ο Ιωαννίδης και μάλιστα βγάζει ως επίθεση ο Παναθηναϊκός με τον Μαντσίνη. Είναι ο Μαντσίνη και ο Τετέ. Με έναν τώρα απέναντί τους κρατά ο Μαντσίνη για τον Τετέ, το πλάτσε. Ο Παναθηναϊκός κάνει το 2-0. Παίρνει σκορ πρόκριση. Με τον Τετέ, τη δεύτερη ακριβή του μεταγραφή, θα κάνει το 2-0 από την απομάκρυνση του Ιωαννίδη. Βγήκε αντεπίθεση, ασίστ του Μαρτσίνη και ο Τετέ βάζει φωτιά στο Άκα.